Για να συνδέσουμε τον ψηφιακό χρονοδιακόπτη με μία μπαταρία, συνδέουμε τον θετικό πόλο της μπαταρίας με την θετική υποδοχή του χρονοδιακόπτη. Αντίστοιχα, συνδέουμε τον αρνητικό πόλο της μπαταρίας με την αρνητική υποδοχή του χρονοδιακόπτη. Ακολουθούμε παρόμοια βήματα για το φορτίο μας, συνδέουμε το συν με το συν και το πλην με το πλην αντίστοιχα. Στη συγκεκριμένη περίπτωση, το φορτίο μας είναι μία λάμπα 12V. Για να προγραμματίσουμε τον χρονοδιακόπτη, ακολουθούμε τα εξής βήματα. Επειδή ο συγκεκριμένος χρονοδιακόπτης έχει ηλεκτρονική κλειδαριά για να αποτρέπει τυχαίες αλλαγές των ρυθμίσεων από τον ίδιο ή άλλο χρήστη, πρώτα πατάμε 5 φορές το κάτω δεξί κουμπί για να απενεργοποιηθεί η κλειδαριά. Στη συνέχεια, πατάμε το κουμπί με το αγγλικό γράμμα D για να ρυθμίσουμε την ημέρα, έπειτα το κουμπί με το γράμμα H για την ώρα και μετά το κουμπί M για να επιλέξουμε τα λεπτά. Για να ρυθμίσουμε το περιεχόμενο του καθενός από τα προγράμματα, πατάμε το πάνω αριστερό κουμπί με το αγγλικό γράμμα P και θα εμφανιστεί στην οθόνη η ένδειξη ON. Καταχωρούμε τις ημέρες, ώρες και τα λεπτά που θέλουμε να λειτουργεί ο χρονοδιακόπτης κατά τη διάρκεια της εβδομάδας. Για να ρυθμίσουμε τα χρονικά διαστήματα που το φορτίο μας θα είναι απενεργοποιημένο, πατάμε ξανά το κουμπί με το αγγλικό γράμμα P και θα εμφανιστεί στην οθόνη μας η ένδειξη OFF. Επιλέγουμε τότε τις αντίστοιχες ημέρες, ώρες και τα λεπτά. Ακολουθούμε την ίδια διαδικασία με όλα τα άλλα προγράμματα του χρονοδιακόπτη. Για χειροκίνητη λειτουργία, πατάμε το δεξί κουμπί Manual ώστε να ενεργοποιήσουμε ή απενεργοποιήσουμε το φορτίο μας κατά βούληση οποιαδήποτε στιγμή. Η διαδικασία προγραμματισμού του χρονοδιακόπτη είναι η ίδια και για τον χρονοδιακόπτη 12V αλλά και για τον χρονοδιακόπτη 24V.